λίγο το βίντεο, εντάξει. Έλα ρε φίλε. Όχι. Μου το κλείσε μόνος. Μπράβο, ευγενικός Τζόρνταν, πολύ ευγενικός. Μπράβο. Έχω λάκι και βλέπω έναν οδηγό με το στική μου. Είναι ο πρώτος Steve, στην ιστορία των Steve. Ωραία. CG Harry Potter. Μπες, θα σε προλάβω νομίζω. Έχει αρχίσει ήδη. Μπήκα. Μπήκες. Μπα δεν μπήκα, είναι hard already started. Μπράβο. Κολλάμε λίγο το βίντεο. Ξαναρχίζουμε το βίντεο. Οκ, εγώ το ξανάρχισα. TNT. Μπήκα. Αυτό. Το βίντεο πόσα λεπτά σου έχει γίνει σένα? 3 λεπτά έχω. Έχασα στο πρώτο. Είναι μόνο 49. Έχει και λάμπε να μην παίρνω τα άλλα. Όχι, για κοίτα πόσα λεπτά είναι. 3 ρε. Ωραία ρε. Αν εγώ το είχα σταματήσει και στην αρχή όταν πέθανα. Εγώ με πρόκανα, δεν πεθαίνω, είδατε πώς είχα νικήσει. Αν δεν σκαπάσαμε εκεί κάτω. Αν είχατε δει το βίντεο θα είδατε που με σκότωσε ένας με Stone Sword. Το σκύλο που είναι. Τι? Εμφανίστηκες από τον ουρανό. Πάλι. Πήγε. Έλα. Μ' αρέσει που εμφανίστηκε. Εγώ σκότωσα 2 παίκτες με έναν γκολ σε κούρι. Εγώ έχασα από έναν με Stone Sword. Μου έπαιζε. Αρχίζω. Τι? 2 λεπτά θέλει. Για να αρχίσει. 2 λεπτά. Καφεδάκι έχεις? Εντάξει. Κοντέ. Μετά θα μ' ακούω πάλι. Πες με χαρτιά, δεν έχω. Ωραία, δεν... Εντάξει, άρχισε. Αν κοιτάξεις πάνω, βλέπεις την αρένα. Αρένα! Θα βάλω σετ με την αρένα. Να, ο πρώτος Steve. Το κολόσιβο είναι μέσα. Ο πρώτος Steve. Σετ με την αρένα σου. Έλα, δεν έχω παιδί. Γιατί είμαστε και οι δύο με μόβ στο δες? Μου αρέσει ο... Κοίτα. Τι μένω αν... Πρέπει να του απαντήσω. No! Ο Τόμ! Ο Τόμ είναι αόρατος! Δεν τον βλέπω. Τον έχασα! Ο Τόμ έκανε hack, μετακινήθηκε. Γιατί πρέπει να είναι hacker. Και σένα σου έχουν χαθεί 4 hack. Πήγε ο Pro Gamer πάλι. Ο προκειμένου στη βίλη. Καλώς YouTuber. Τόμ. Α, θέλουμε το Tom Team. Top team. Tiptoe. Δεν το βρω. Α, αυτός έχει δυστυχημένες. Don't kill. I don't kill. Sorry, δεν ξέρω να είναι. 4! 5 ώρες. Οπα. Οκ, το Stone Sword μου δεν το έχω. Βλέπεις πάντα αυτό το είδο skin. Βασικά είναι ωραίο. Το Crazy Race είναι το skin. Έλα, πάμε. Έρχονται. Τι γίνεται, πολλά. Stone Sword. Άρε, God είναι. Έλα. Θα έρθεις. Έχουμε όσο πιο γρήγορα μπορώ. Κοίτας ένα τσέστε. Εσύ τι δες. Κοίτα με ένα armor. Έλα, πάμε. Σε ακολουθώ, ρε. Όταν και είναι hacker. Ωραία, κάνει τυπί. Πώς το κάνει αυτό? Ρε. Πώς το κάνει αυτό. Θα παίξω hacker σήμερα. Ρε, πώς τρέχει έτσι? Έχω 10 iron, έχεις σαν ένα stick. Κάνεις έτσι και θα μπορείς να το φτάσεις. Όχι, σκοτώνει. Ο Crazy. Ο Darky. Το σκότωσε. Ο Darky Apple. Παγιέτ. Μόρτο. Ωραία, είναι τσίστ. Κάνω φίλα στο
Μπράβο. Πήγε. Αυτός τρέχει μέσα στο νερό. Καλά, σας είδα, μας βρήκα να ξέρεις. Το χακέρι. Πού έχεις? Όχι. Πού πήγε? Με έχασε κιόλας. Ρε, θα γίνω γκολ. Τι. Καλά, έπαθε. Εγώ gold sword. Ω, ένας player. Αγιά, μην πω. Εγώ δεν ξέρω, αλλά άρχισα από την αρχή με 4 χάρτες χάρτες. Καλά, δεν μπορώ να πηδάει από τον κρεμό επειδή δεν πάθανε και food damage. Σε αυτό. Με βαράει ο Ντάκη. Φύγε Ντάκη, φύγε Ντάκη. Έρχομαι. Αυτά κάνω φίλο στο Facebook. Σκότσε. Ντέρτι. Ω, γιάλο. Τον σκότωσα. Τον Ντάκη. Ναι, γιάλο. Ρε. Τι περιμένεις? Α, δεν να χάσω για να παίξουμε. Οι κατακτητές στο survival games. Κανείς θα πιστεύω ότι θα φτάνουμε στο deathmatch. Πώς βρήκες τέτοια. Ω, armor, ωραία, γαμάτι armor. Pro player. Ω, ένα iron. Δεν κάνω. Κοιτάξτε, δεν παθαίνουμε food damage. Ναι, γιαλό! Οχ. Οχ. Εντάξει. No player. Ο Ντάκη. Μπα, το ίδιο αυτός. Γιατί με το σκίνι σου, όρεφε. Ας τους κάνω κηδέουρα. Νιγάω, τον έχω. Ω, ναι! Τρίσια μιλάνε. Ρε, γιατί δεν βάρας με το axe. Τα sword είναι καλύτερα, νομίζω. Έχουν μείνει 3. Σε πόσα λεπτά αρχίσεις το deathmatch. Δεν με ρωτάς. Το βίντεο έχει γίνει 7 λεπτά. Ναι, πήγα μύθια όταν τα τσες, έκανα revive την πράγμα μου. Άσχημε. Δεν τα παίρνεις όλα. Ας με κάτω στο κέικ. Τα foods παίρνω. Lag. Τέλος ένα stone sword, ένα flint steel. Τι armor έχεις. Ρε, ξέρω πότε θα έχει. Μα έχω ήδη. Α, τέτοια armor έχεις. Αυτό το τσες... Ω, ναι! Δεν ξέρω sword. Έχω stick. Ναι. Δεν έχω. Όχι. Δεν έχεις stick. Παιδιά. Μην με κατακρίνετε. Το βίντεο είναι... Έχει και ένα chest πάνω, φύσου. Ναι, και εκεί πάνω είναι και το crafting table. Ανεβαίνουμε όλα τα σκάλια. Πάει στίγμα ότι δεν θα έχει stick. Α, καλά. Το chest έχει μείνει ανοιγμένο. Ανεβαίνουμε τώρα όλα τα σκάλια. Ναι ρε, αφού έπαθε error. Το chest. Ζητά player, τον είδες. Όχι. Ναι, το είδες. Να με πιστεύεσαι. Και φανταστείτε τώρα, αντί για... Γιατί τώρα παθαίνουν error. Α, έχω γαμάτια error όμως. Ποιος είναι τόσο προ για να με σκοτώσει? Κανείς. Οι 3 που έχουν μείνει. Α, ναι, δεν βλέπω. Σε πόσο ώρα έχεις το deathmatch? Σε 2 minutes? 2 minutes. Εντάξει. Θα σας περιμένω. Θα σας περιμένω. Το δε... Κάτσε, εκεί δεν είναι. Α, εκεί πάνω δεν ανέβηκα. Θα πάω. Έκανα και το food damage της ζωής μου. Ναι, φανταστώ. Ψάξε για ένα chest. Τα έχω ψάξει όλα. Εδώ γύρω δηλαδή. Σου βγήκε και το iron sword. Πού πήγε? Χάθηκε.
Ψάξε για άλλα chest. Εντάξει. Πέσε. Ρε, δεν με σκοτώσεις. Κοροϊδεύεις, Ναι, παιδί. Α, να το. Τι! Ψάξε, εδώ υπάρχουν 2 chest. Τι! Να τα. Το έχω πάρει νομίζω αυτό. Εκεί βρήκα τα iron. Ναι, όλα, δεν γεμίζω μόνο στο κέντρο. Εδώ τα βρήκα στα chest. Τι δεν τα έχεις, νομίζω δεν είναι. Όχι! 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 Ναι, βέβαια και τα παιχνίδια μου. Αυτό ήταν το σημερινό μου βίντεο. Γεια σας!